Κρέμα
κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φώσης αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιοι επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων δώσιμην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμε εν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο εσκήνων Ιωσήφ από του ξύλου καθελών, το ακράτον σου σώμα, συνδώνει καθαρά ήλισσας και αρώμαση, εν ύπατη κενό,
κυδεύσας απέρθετο, θεσμυροφόρης γυναίξη παρά το μνήμα επιστάς, ο άγγελος Εβώα, τα μοίρα της νύτης υπάρχει αρμόδια, Χριστός λεδί αυθόρας, εδείχθη αλότριο. Σοφία, όν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων.